Γεια σας. Το σημερινό μας πρόβλημα είναι η λύση της εξίσωσης χ στην 1 δια χ ίσον α στο διάστημα 0 συν άπειρο. Αφορμή για την παρουσίαση αυτή παίρνω από το διαδίκτυο, όπου βλέπω πολλές ελλειπείς ή λάθος λύσεις αυτής της εξίσωσης. Και για να βγείτε γρήγορα από την απορία, σας εξηγώ ποια είναι η παράληψη και το λάθος που γίνεται στην εξίσωση αυτή. Πολλές εξισώσεις μετά από κατάλληλες πράξεις καταλήγουν σε μια τέτοια μορφή χ στην 1 δια χ ίσον a. Αν μπορούμε αυτόν τον a να τον γράψουμε με τη μορφή b στην 1 δια b, αυτό το οποίο βλέπω είναι ότι από εδώ συνεπάγεται χ ίσον b. Αυτό δεν είναι σωστό. Αυτό θα εξηγήσω αμέσως. Εξηγώ με συγκεκριμένο παράδειγμα γιατί αυτή η συνεπαγωγή είναι λάθος. Κοιτάξτε αυτή την εξίσωση, χ στην 1 δια χ ίσον ρίζα 2. Το ρίζα 2 γράφεται 2 στην 1 δεύτερο, επομένως μία προφανής ρίζα, η χ είναι η χ1 ίσον b, ίσον 2. Όμως η εξίσωση αυτή μπορεί να γραφεί και με τη μορφή, το ρίζα 2 μπορεί να γραφεί τετάρτη ρίζα του 2 τετράγωνο, δηλαδή τετάρτη ρίζα του 4, ή αλλιώς χ στην 1 δια χ ίσον 4 ή στην 1 τέταρτο. Επομένως, ακόμη μία προφανής ρίζα είναι η χ2 ίσον 4. Έτσι δεν μπορούμε να πούμε ότι επειδή το χ στην 1 δια χ είναι ίσο με 2 ή στην 1 δεύτερο, υποχρεωτικά το χ είναι ίσο με 2. Το χ μπορεί να είναι ίσο με 4. Αυτό είναι το συνηθισμένο λάθος που βλέπω και εδώ θα εξηγήσω πότε η εξίσωση αυτή έχει λύση, πόσες λύσεις έχει και πώς βρίσκονται. Για να γίνει αυτό, θεωρώ τη συνάρτηση f από το ανοιχτό διάστημα 0 συν άπειρο στο r με τύπο f του χ ίσον χ εις την 1 δια χ. Θα μελετήσω τη συνάρτηση αυτήν ως προς τη μονοτονία και το σύνολο τιμών της. Για να γίνει αυτό χρειάζομαι την παράγωγό της. Αυτή η συνάρτηση μπορεί να γραφεί ή στην 1 δια χ ln χ. Η παράγωγός της είναι ή στην 1 δια χ ln χ επί την παράγωγο του 1 δια χ ln χ. Γράφω πάλι αυτόν τον όρο στην αρχική του μορφή χ στην 1 δια χ. Αυτό το γράφω ως κλάσμα ln χ δια χ και παραγωγίζουμε το κλάσμα. Η παράγωγος του κλάσματος ισούται με τον παρονομαστή επί την παράγωγο του αριθμητή μείον τον αριθμητή επί την παράγωγο του παρονομαστή δια του τετραγώνου του παρονομαστή. Η παράγωγος του ln χ είναι 1 δια χ, επί χ δίνει μονάδα. 1 λοιπόν, μείον. Η παράγωγος του χ είναι 1 μείον ln χ δια χ τετράγωνο. Με χ ανήκει στο 0 συν άπειρο, ο παράγοντας αυτός είναι θετικός, όπως και αυτός ο παράγοντας είναι θετικός. Επομένως, το πρόσημο και τα σημεία μηδενισμού της παραγόγου είναι τα ίδια με το πρόσημο και τα σημεία μηδενισμού του αριθμητή. Με άλλα λόγια, η παράγωγος ευτόνος του χ είναι ίση με το 0, αν το 1 μείον ln χ είναι ίσο με το 0, που σημαίνει ln χ ίσον 1, άρα χ ίσον ή. Η παράγωγος ευτόνος του χ είναι θετική, αν το 1 μείον ln χ είναι θετικό, που σημαίνει ln χ μικρότερο του 1, άρα χ μικρότερο του ή. Η παράγωγος ευτόνος του χ είναι αρνητική,
αν το 1 μείον ln χ είναι αρνητικό, άρα ln χ μεγαλύτερο του 1 και επομένως χ μεγαλύτερο του ή. Κατασκευάζουμε τώρα τον πίνακα τιμών, τον πίνακα μεταβολών της συνάρτησης. Χ, f τόνος του χ, f του χ. Το πεδίο ορισμού είναι το 0 συνάπειρο και η τιμή που μηδενίζει την παράγωγο είναι το ή. Για χ μικρότερο του ή η παράγωγος είναι θετική, ενώ για χ μεγαλύτερο του ή η παράγωγος είναι αρνητική. Εδώ η παράγωγος μηδενίζεται. Στο διάστημα 0 μέχρι ή, όπου η παράγωγος είναι θετική, η συνάρτηση είναι γνησίως αύξουσα, ενώ στο διάστημα από το ή μέχρι το συνάπειρο, όπου η παράγωγος είναι αρνητική, η συνάρτηση είναι γνησίως φθήνουσα. Στο σημείο ή παρουσιάζει ολικό μέγιστο μη ίσον max της f, το οποίο είναι το f του e, το οποίο f του e είναι ίσο με e στην 1 δια e. Αυτό το ονομάζω για ευκολία m. Αυτό το m, αν το υπολογίσετε με το κομπιουτεράκι, είναι περίπου 1,4447. Ονομάζω Δ1 το διάστημα από το 0 ανοιχτό μέχρι το ε κλειστό και Δ2 το άλλο διάστημα από το ε μέχρι το συνάπειρο. Θα βρω το σύνολο τιμών της συνάρτησης F στα δύο διαστήματα, το Δ1 και το Δ2. Στο διάστημα Δ1 η συνάρτηση είναι γνησίως αύξουσα και συνεχής, επομένως το σύνολο τιμών, το F του Δ1, είναι όριο F του χ, όταν το χ τίνει στο 0 από δεξιά μέχρι την τιμή F του E. Το όριο αυτό της F του χ, όταν το χ τίνει στο 0 από δεξιά, δηλαδή το όριο του χ στην 1 δια χ, όταν το χ τίνει στο 0 από δεξιά, είναι της μορφής 0 στην συνάπειρο, το όριο αυτό είναι 0. Και το f του e είναι το e στην 1 δια e ή αλλιώς μη. Αυτό θα το χρειαστούμε στα επόμενα. Για το δεύτερο διάστημα, το f του Δ2, στο διάστημα αυτό η συνάρτηση είναι γνησίως φθήνουσα και συνεχής. Επομένως το σύνολο τιμών της είναι όριο f του χ. Χ τίνει στο συνάπειρο μέχρι f του e. Θα βρούμε το όριο αυτό όταν το χ τίνει στο συνάπειρο. Όριο f του χ, χ τίνει στο συνάπειρο, ίσον όριο του e στην 1 του χ στην 1 δια χ όταν το χ τίνει στο συνάπειρο. Αυτό είναι απροσδιόριστη μορφή άπειρο στη μηδενική. Το όριο θα βρεθεί ως εξής. Γράφουμε αυτό το χ στην 1 δια χ με τον προηγούμενο τρόπο, 1 δια χ ln χ. Τώρα στον εκθέτη έχουμε την απροσδιόριστη μορφή, το 1 δια χ έχει όριο 0, το ln χ έχει όριο συνάπειρο, είναι απροσδιόριστη μορφή λοιπόν 0 επί συνάπειρο. Για να βρω το όριο αυτό το γράφω όριο
του ή στην έλεγχη διαχή. Τώρα είναι μια διαφορετική απροσδιόριστη μορφή. Και ο αριθμητής έχει όριο συνάπειρο και ο παρονομαστής έχει όριο συνάπειρο. Αλλά τέτοιες απροσδιόριστες μορφές μπορούμε να βρούμε τα όρια τους με τον κανόνα του Ντελοπιτάλ. Εφαρμόζω λοιπόν για το κλάσμα αυτό του εκθέτη τον κανόνα του Ντελοπιτάλ, δηλαδή όριο του έλεγχη διαχή όταν το χ τίνει στο συνάπληρο ίσον όριο έλεγχη παράγωγος δια χ παράγωγος όταν το χ τίνει στο συνάπληρο. Η παράγωγος του αριθμητή είναι 1 δια χ, του παρονομαστή είναι 1 και το όριο αυτό είναι ίσο με το 0. Αυτό το όριο λοιπόν είναι ίσο με το 0 του εκθέτη και το όριο της δύναμης είναι ή στη μηδενική που κάνει 1. Αυτό λοιπόν το όριο είναι 1, το f του e ήταν ο αριθμός μ. Θα το χρειαστούμε και αυτό. Αυτά είναι τα σύνολα τιμών της συνάρτησης σε καθένα από τα διαστήματα Δ1 που ήταν αυτό και Δ2 που είναι αυτό. Το σύνολο τιμών της αρχικής συνάρτησης, το f του α, δηλαδή το f του Δ1 ένωση Δ2, είναι f του Δ1 ένωση f του Δ2. Το f του Δ1 ήταν το 0 μ ένωση, το άλλο ήταν το 1,m και η ένωση αυτή δίνει το 0,m. Αυτό είναι το σύνολο τιμών της αρχικής συνάρτησης της F, όπου έμεινε αυτός ο αριθμός. 1,4447. Η συνάρτηση δηλαδή παίρνει τιμές μόνο μέσα στο διάστημα αυτό. Θα βρω για κάποιον λόγο και την τομή, το f του Δ1, τομή f του Δ2. Το f του Δ1 ήταν το 0m, το μ, το 1m, και η τομή αυτή δίνει το διάστημα 1m. Το συμπέρασμα είναι ότι τις τιμές του διαστήματος από το 1 μέχρι το m τις παίρνει η συνάρτηση δύο φορές. Και από το σύνολο αυτό, f του Δ1, και από το σύνολο f του Δ2. Το f του Δ1 είναι οι τιμές που παίρνει η συνάρτηση στο διάστημα αυτό. Κάπου η συνάρτηση παίρνει την τιμή 1, είναι από το 0 που βρήκαμε το όριο μέχρι το m. Κάπου ενδιάμεσα υπάρχει και η τιμή 1, ο αριθμός m είναι μεγαλύτερος. Αυτή την τιμή 1 προφανώς την παίρνει από την τιμή χ ίσον 1. Η τιμή χ ίσον 1 δίνει ως εικόνα το 1 και αυτή η τιμή είναι μοναδική λόγω της μονοτονίας της συνάρτησης στο διάστημα αυτό. Έτσι λοιπόν η συνάρτηση παίρνει τις τιμές του διαστήματος 1m δύο φορές. Μια φορά από το διάστημα 1,e, όπου οι τιμές της είναι από το 1 μέχρι το m, και μια φορά από το διάστημα e, μέχρι συνάπειρο, που οι τιμές της είναι από το όριο 1 που βρήκαμε εδώ μέχρι την τιμή m. Αυτά καθορίζουν τώρα το πότε η εξίσωση έχει λύση και πότε όχι. Κοιτάξτε λιγάκι. Εδώ είναι όλοι οι πραγματικοί αριθμοί. Το σύνολο τιμών της συνάρτησης είναι από το 0 μέχρι το m και κάπου ενδιάμεσα υπάρχει και η τιμή 1. Η συνάρτηση παίρνει τιμές μόνο εδώ
και εδώ. Αυτό είναι το σύνολο τιμών. Τι σημαίνουν αυτά τώρα για τις ρίζες της εξίσωσης χ στην ένα διαχείσον A. Αν το A είναι μικρότερο ή ίσο του μηδενός, από εδώ μέχρι εδώ, μικρότερο ή ίσο του μηδενός, δεν υπάρχουν ρίζες. Αφού το σύνολο τιμών της συνάρτησης είναι το ανοιχτό διάστημα από το 0 μέχρι το 1. Αν το A είναι ανάμεσα στο 0 και το 1, εδώ, στο διάστημα αυτό, η συνάρτηση παίρνει τις τιμές του διαστήματος 0,1 και μόνο μια φορά. Παραπέρα παίρνει τιμές μεγαλύτερες. Τότε υπάρχει μία ρίζα η οποία ανήκει στο διάστημα 0,1. Από μια ρίζα από εδώ παίρνει την αντίστοιχη τιμή. Αν το α είναι ίσο με 1, η συνάρτηση έχει μια ρίζα η οποία είναι η προφανής το 1. Αν η τιμή της συνάρτησης στο A δηλαδή είναι ίσο με 1, η αντίστοιχη τιμή του χ που δίνει ως εικόνα το 1 είναι το 1. Αν το α είναι από το 1 μέχρι το m, όπως είπαμε, η συνάρτηση παίρνει τις τιμές από το 1 μέχρι το m δύο φορές και από το διάστημα 1,e παίρνει τις τιμές από το 1 μέχρι το m και από το διάστημα e μέχρι συνάπειρο παίρνει τις τιμές από το 1 μέχρι το m. Εδώ λοιπόν δύο ρίζες, η μια ρίζα ανήκει στο διάστημα 1,e και η άλλη ρίζα ανήκει στο διάστημα από το e μέχρι το συνάπειρο. Αν το α είναι ίσο με m, την τιμή m την παίρνει η συνάρτηση μόνο μια φορά από την αντίστοιχη τιμή e. Μία ρίζα είναι e. Αν το α είναι μεγαλύτερο του m, η συνάρτηση δεν μπορεί να πάρει την τιμή αυτή, η εξίσωση είναι αδύνατη. Εδώ λοιπόν 0 ρίζες. Αυτό είναι το συμπέρασμα για τον αριθμό των ριζών της εξίσωσης για όλες τις τιμές του α, από το μείον άπειρο μέχρι το συνάπειρο. Για τιμές μικρότερες ίσες του μηδενός δεν υπάρχουν ρίζες. Αν το α είναι αριθμός ανάμεσα στο 0 και 1, την τιμή αυτή την παίρνει μόνο από μια τιμή του διαστήματος 0,1. Αν το α είναι ίσο με 1, το χ είναι 1 και δεν παίρνει άλλη τιμή το χ. Αν όμως το α είναι ανάμεσα στο 1 και το m, από το 1 μέχρι το 1,4447, την τιμή αυτή την παίρνει δύο φορές. Μία φορά από κάποια τιμή του χ του διαστήματος 1e και ακόμη μια φορά από μια τιμή του διαστήματος e, συνάπειρο. Αν το α είναι ίσο με το m, η μοναδική ρίζα είναι το e που δίνει τιμή m, ενώ αν το α είναι μεγαλύτερο του m, η εξίσωση είναι αδύνατη. Να το δείξουμε αυτό και με αριθμητικά παραδείγματα. Θα δείξουμε τον αριθμό των ριζών της εξίσωσης. Πόσες ρίζες έχει σε κάθε περίπτωση. Η εξίσωση είναι χ στην 1 δια χ ίσον μείον 3. Επειδή ο αριθμός μείον 3 είναι μικρότερος του μηδενός, η εξίσωση αυτή είναι αδύνατη. Η εξίσωση είναι χ στην 1 δια χ ίσον με το 0. Και σε αυτήν την περίπτωση είπαμε ότι η εξίσωση είναι αδύνατη, δεν έχει ρίζες. Χ στην 1 δια χ, ένας αριθμός ανάμεσα στο 0 και το 1 ίσον 2 τρίτα. Εδώ υπάρχει μία ρίζα η οποία ανήκει στο διάστημα 0,1. Αν μπορούσαμε το 2 τρίτα να το γράψουμε στη μορφή b στην 1 δια b, δηλαδή να γράψουμε την εξίωση σε αυτήν τη μορφή b στην 1 δια b, γνωρίζοντας ότι η εξίωση έχει μοναδική ρίζα, αυτή θα ήταν η προφανής χ ίσον b. Όμως δεν μπορούμε το 2 τρίτα να το γράψουμε με τη μορφή b στην 1 δια b. Θα δείξουμε τι κάνουμε σε αυτήν την περίπτωση λίγο παρακάτω. Η εξίωση λοιπόν αυτή έχει μία ρίζα, προς το παρόν
άγνωστη, θα δείξουμε πώς μπορεί να βρεθεί. Αν έχουμε την εξίωση χ στην 1 δια χ ίσον 1, είμαστε στην περίπτωση αυτή, έχουμε μία ρίζα και ξέρουμε και ποια είναι. Μία ρίζα ισμένα. Για χ ίσον 1 η συνάρτηση παίρνει την τιμή 1. Αν έχουμε χ στην 1 δια χ ίσον έναν αριθμό α του διαστήματος 1,e π.χ. ο ρίζα 2 που αναφέραμε στην αρχή της παρουσίασης, που είναι περίπου 1,4142 και αυτός ανήκει στο διάστημα 1,m, αφού το m είναι το 1,4447. Στην περίπτωση αυτή υπάρχουν δύο ρίζες. Τέτοιο ήταν το παράδειγμα που έδειξα στην αρχή. Γράψαμε το ρίζα 2 σαν 2 στην 1 δεύτερο και είπαμε μία προφανής ρίζα είναι το 2. Γράψαμε το ίδιο το ρίζα 2 στη μορφή 4 στην 1 τέταρτο και είπαμε μία προφανής ρίζα είναι το 4. Γνωρίζοντας ότι η εξίωση έχει ακριβώς δύο ρίζες, εδώ τελειώνει η λύση. Αν όμως εδώ είχαμε έναν αριθμό, ας πούμε το 5 τέταρτα, που είναι 1,25, που ανήκει στο διάστημα 1,m, δεν μπορούμε να γράψουμε το 5 τέταρτα με τη μορφή b στην 1 δια b. Αν και ξέρουμε ότι υπάρχουν δύο ρίζες, δύο τιμές του χ που την επαληθεύουν, δεν μπορούμε να τις βρούμε εύκολα. Θα δείξουμε πώς θα βρεθούν αυτές οι ρίζες σε λίγο. Εδώ λοιπόν υπάρχουν δύο ρίζες, αλλά δεν ξέρουμε ποιες είναι. Η μια ρίζα είναι στο διάστημα 1,e και άλλη ρίζα είναι στο e, συνάπειρο. Δύο ρίζες λοιπόν χ1, χ2. Η χ1 ανήκει στο διάστημα 1,e και η χ2 ανήκει στο διάστημα 1, συνάπειρο. Αν έχουμε την εξίσωση χ στην 1 δια χ ίσον m, δηλαδή e στην 1 δια e, υπάρχει μία προφανής ρίζα, η οποία είναι ίση με e. Αν έχουμε χ στην 1 δια χ μεγαλύτερο του m, ας πούμε χ στην 1 δια χ ίσον 3, που είναι μεγαλύτερο του m, η εξίσωση είναι αδύνατη, δηλαδή δεν έχει ρίζες. Αυτά είναι τα συμπεράσματα για τον αριθμό των ριζών και στην περίπτωση που μπορούμε το α να το γράψουμε με τη μορφή b στην 1 δια b ή και c στην 1 δια c, έχουμε και τις ρίζες. Τι γίνεται τώρα αν δεν μπορούμε να γράψουμε τον αριθμό a σε κάποια από αυτές τις μορφές? Αυτή η λύση γίνεται με τη βοήθεια των συναρτήσεων Λαμπέρτ. Υπάρχουν δύο συναρτήσεις, ονομαζόμενες συναρτήσεις Λαμπέρτ, W0 και W-1, οι οποίες, με τη βοήθεια των οποίων καλύτερα, μπορούμε να λύσουμε αυτές τις εξισώσεις χ στην 1 δια χ ίσον 2 τρίτα ή χ στην 1 δια χ ίσον 5 τέταρτα. Επειδή στο επόμενο ακριβώς βίντεο θα κάνω αυτή την παρουσίαση της συναρτήσεις Λαμπέρτ και τη χρήση τους, δεν θα δείξω σήμερα πώς λύνονται αυτές οι εξισώσεις σε αυτή την περίπτωση και σε αυτή. Αλλά μετά το επόμενο βίντεο θα λύσουμε και αυτές τις εξισώσεις. Μην χάσετε το επόμενο βίντεο, είναι σημαντικό γιατί βλέπω στο διαδίκτυο πάρα πολύ συχνά εξισώσεις που λύνονται με τη βοήθεια των συναρτήσεων Λαμπέρτ. Πριν κλείσω, να προσθέσω κάτι σε αυτά που είπα. Ένα όριο το οποίο βρήκαμε και μπορεί να βρεθεί πιο σύντομα είναι το εξής. Ήτανε το όριο του χ στην 1 δια χ όταν το χ τίνει στο συνάπειρο. Είπαμε ότι είναι απροσδιόριστη μορφή άπειρο στη μηδενική και το βρήκαμε το όριο αυτό χρησιμοποιώντας το θεώρημα
του de l'Hôpital. Μπορεί αυτό το όριο να βρεθεί πιο εύκολα αν είναι γνωστό αυτό το όριο, το οποίο είναι αρκετά γνωστό, ότι το όριο του u στη u, όταν το u τίνει στο 0 από δεξιά, είναι ίσο με 1. Αν χρησιμοποιήσω το όριο αυτό, τότε το όριο αυτό το οποίο το βρήκαμε ίσο με 1, μπορεί να βρεθεί πολύ εύκολα ως εξής. Κάνω αλλαγή μεταβλητής, το ένα δια χ το ονομάζω u. Όταν το χ τίνει στο συνάπειρο, το u που είναι ένα δια χ τίνει στο 0 και αντί χ βάζουμε ένα δια u στη u, αυτό γράφεται όριο του 1 δια u στη u όταν το u τίνει στο 0 και επειδή αυτό το όριο είναι ίσο με 1, τελικά και αυτό το όριο είναι ίσο με 1, όπως είχαμε βρει και με τον κανόνα de l'Hôpital. Αυτά ήθελα να σας πω για σήμερα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση και μην ξεχάσετε να παρακολουθήσετε το επόμενο βίντεο, το οποίο θα το βρείτε σημαντικό. Και αν σας αρέσουν τα βίντεο τα οποία παρουσιάζω, θα ήθελα και θα χαιρόμουν πολύ να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να παίρνετε τις ειδοποιήσεις πρώτοι. Σας ευχαριστώ.